Ποιες είναι οι καλύτερες ταινίες της χρονιάς? Αγαπητοί τηλεθεατές, απόψε θα σας παρουσιάσουμε αυτές τις ταινίες. Το Θαύμα του Στίβεν Σπόσκι κυκλοφορεί στις 28 Δεκεμβρίου και είναι η επιστροφή της Τζούλια Ρόμπερτς στους μεγάλους ρόλους, με ένα δυνατό δράμα για τη ζωή ενός αγοριού με προβλήματα υγείας. Την ίδια εβδομάδα, ο Χιου Τζάκμαν μεταμορφώνεται σε ένα δημιουργό ενός φαντασμαγορικού θεάματος του 19ου αιώνα και μας οδηγεί στα μυστικά του τσίρκου με το «Ο Μεγάλος Καλλιτέχνης» του Μάικλ Γκρέισι, ταινία δράσης που θα σας μείνει αξέχαστη. Στις 28 Δεκεμβρίου επίσης βγαίνει το νέο φιλμ του Todd Haynes, Wonderstruck, με τις Julianne Moore και Michelle Williams. Επίσης προβάλλεται το Πάρτι της Sally Potter, μια σπαρταριστή μαύρη κωμωδία που βραβεύτηκε στο Φεστιβάλ Βερολίνου. Η νέα χρονιά θα μπει με τη νέα κοινωνική ταινία του Alexander Payne, το φιλόδοξο και ενδιαφέρον φιλμ «Μικρόκοσμος», με τους Matt Damon και Christopher Waltz να λύνουν το πρόβλημα του υπερπληθυσμού της γης. Στις 4 Ιανουαρίου βγαίνει το Παιχνίδι της Μέρης, μια εξαιρετική ταινία περιπέτειας με υψηλής ποιότητας χιούμορ και πολλά κωμικά στοιχεία. Πραγματικά αξίζει να τη δείτε. Το πρώτο επίσημο τρέιλερ του musical Mamma Mia 2 μόλις κυκλοφόρησε και είναι γεμάτο ήχους ABBA, γαλάζια νερά και έρωτες στο νησί καλοκαίρι. 10 χρόνια μετά το πρώτο musical, με πρωταγωνίστρια την Meryl Streep, η ταινία επιστρέφει. Πολύ καλή είναι η κοινωνική ταινία «Σκοτεινές μέρες», η οποία θα κάνει πρεμιέρα στις κινηματογραφικές αίθουσες τον Ιανουάριο του 2018. Η ταινία πήρε ήδη πολλές διακρίσεις και ευρωπαϊκά βραβεία. Ο πρωταγωνιστής, Γκάρι Όλτμαν, που υποδίεται τον Winston Churchill, έδωσε συνέντευξη για τον μεγάλο άντρα της Βρετανίας και μίλησε για τη συμμετοχή του στην ταινία. Η ελληνική ταινία, το τελευταίο σημείωμα του Παντελή Βούλγαρη, είναι ίσως η καλύτερη δραματική ταινία του σκηνοθέτη. Πρόκειται για μια αληθινή ιστορία του 34χρονου Ναπολέοντα Σουκατζίδη, ο οποίος ήταν διερμηνέας για έναν Γερμανό διοικητή και εκτελέστηκε στην Κεσαριανή την 1η Μαΐου 1944. Ο Μεγάλος Περίπατος της Άλκης είναι μια κοινωνική ταινία της Μαργαρίτας Μαντά με πολλά βιογραφικά στοιχεία. Πρόκειται για έναν κινηματογραφικό περίπατο στην πολυτάραχη ζωή και στο πλούσιο έργο της συγγραφέως Άλκη Ζέη. Τέλος, εξαιρετική δραματική ταινία είναι «Ο γιος της Σοφίας», που αναφέρεται στη ζωή και στα συναισθήματα ενός μικρού αγοριού. Η ταινία πήρε βραβείο καλύτερης ταινίας στο Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης.